Γεια σας, θα σας απαγγείλω ένα ποίημα που έγραψα εχθές, ήταν της Λευτερκάς η πόρτα. Μια νύχτα χειμωνιάτικη βαθιάς για να κοιμούμουν, κάτι πολλά παράξενο στο όρομα μου ia. Περτίτσιν ήμουν πλουμιστόν, καμαρωτό θαρκούμουν, και πας των πενταδάχτυλων επέτησα και πία. Όμως τσαμέ που κόντεψα, πας του βουνού τη μούτη, του ήλιου χάθηκεν το φως που μες στα δυο μου μάτια. Κι αφού εξάρκαν να φανεί το όμορφο νιγιοβούτι, εσιάστηκα δυο τζινιούς να μ' έχουν στα σημάδια. Τες δυο γαλάτες φάτσισα με στάρκα τα λαόνια και προς τα πάνω ίσωσα όπως το χασκιασμένο. Κι αφού εσύρνας σε πεθκές δίχα καμιά συμπόνια, ένωσα τόνα μου φτερών πως ήτουν λαντζεμένο. Βρυμήν το γέμαν έτρεχε και πότιζεν το χώμα. Ματζίευκα το πέτυμαν, πέρκιμον και εξυμπλέξω. Κι είπα σαν ποκισμέτη μου για να ψωίσω πρώμα, ελείψασιν και αντοχές θαρκούμουν θα αντέξω. Μα ένα σέριν έπιαμε στα 5 του δαχτύλια, έβαλε με στα αγκάγια του να με αναωρέψει. Εγλίκανε μου τες πληγές σε λουγνιασμένα σπίγια, με δίχα κιάριν που εμέν καθόλου να γυρέψει. Έδωκε μου νερό να πιω, να στήσει η πακιά μου, και τη γαλάτη γιάτρεψε που του βρυμήν που σκάγια. Ζιάντιτσα κιλομηχανή εφάκαν η καρδιά μου, κι είπε μου πως εξέκοψα σε χώματα πουνάγια. Εκρέμμασε μου στο λαιμό κι έναν γλυήν σε πλήκον με ένα γράμμα που γράφεν τη μαύρη του τη σόρτα. Στον νότο με τεμπίσασε, διαρρέσω να τα φύγω, πως καρτεράξε κλείωμαν της Λευτερκάς η πόρτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.